Όλα άρχισαν κάπου μέσα στα σκοτάδια της προϊστορίας. Τότε που οι πρώτοι άνθρωποι ζούσαν από το κυνήγι των ζώων. Από ανάγκη καλλιέργησαν τις σωματικές τους δυνάμεις, την αντοχή τους και ξεχώριζαν οι δυνατότεροι. Από ένστικτο κατάλαβαν ότι κίνηση σημαίνει ζωή και ακινησία θάνατος. Κάπως έτσι τα ξεκίνησε η άθληση στην προϊστορία, ασυναίσθητα και αυθόρμητα. Επειδή όμως η περίοδος αυτή είναι αρκετά σκοτεινή, θα κάνουμε ένα γιγαντιαίο άλμα για να βρεθούμε στις ρίζες του αθλητισμού στα μινωικά και μικηναϊκά χρόνια. Κρήτη. Ένα νησί με μεγάλη ιστορία, με έντονα τα σημάδια του ένδοξου παρελθόντος της. Οι Μινωίτες ήταν ένας έξυπνος λαός, με υψηλό πολιτιστικό επίπεδο, με βαθύ θρησκευτικό συναίσθημα και συμμετοχή σε όλες τις κοινωνικές εκδηλώσεις. Επιδόθηκαν με ιδιαίτερη επιτυχία στον αθλητισμό ήδη από τα 1600 π.Χ. Ο αρχαιολογικός χώρος της Κνωσού, αλλά και διάφορα ευρήματα, μαρτυρούν την αγάπη των Μινωιτών για τον αθλητισμό. Οι πάλοι, οι πυγμοί, το κυβίστημα και οι ακροβατικές επιδείξεις στη ράχη των ταύρων, τα γνωστά ταυροκαθάψια, είναι μερικά από τα αγωνίσματα που γίνονταν για να τονιστεί η σημασία κάποιου σημαντικού γεγονότος ή για να τιμηθούν οι θεοί. Και ενώ το νησί είχε φτάσει στο ψηλότερο σημείο του πολιτισμού του, δέχτηκε ένα καταστροφικό πλήγμα. Παλιροϊκά κύματα και ισχυροί σεισμοί που προκλήθηκαν από την έκρηξη του ηφαιστείου της Τύρας κατέστρεψαν έναν από τους λαμπρότερους πολιτισμούς εκείνης της εποχής. Δεν κατάφεραν όμως να εμποδίσουν τη μεταφορά του πνεύματός τους στη μικηναϊκή Ελλάδα. Μικήνες. Ένας επιβλητικός χώρος στον οποίο κυριαρχούν ψηλοί γκρίζοι βράχοι. Ο νους γυρίζει στο παρελθόν, στο μύθο του Αγαμέμνονα και της Κλητεμνίστρας, του Ορέστη και της Ηλέκτρας. Την πίστη των Μικηναίων στα ιδανικά συμπληρώνει ένα γνήσιο αθλητικό πνεύμα. Η αγάπη για την άθληση συνεχίστηκε και στους αιώνες που ακολούθησαν, δημιουργώντας μια αθλητική παράδοση μέχρι την ομηρική εποχή. Ολυμπία. Ο χώρος που ενέπνευσε τους Έλληνες να δημιουργήσουν και να καλλιεργήσουν πρωτοποριακά μια από τις μεγαλύτερες ιδέες της ανθρωπότητας, την ιδέα των Ολυμπιακών Αγώνων, του Ολυμπισμού. Οι διάφορες ανασκαφές μαρτυρούν ότι το 1000 π.Χ. τελούνταν αγώνες στο ιερό της Ολυμπίας. Η παράδοση θέλει ως ιδρυτή των Ολυμπιακών Αγώνων τον Πέλοπα, από τον οποίο πήρε το όνομά της και η Πελοπόννησος. Ο μύθος λέει ότι ο Πέλοπας νίκησε τον βασιλιά Ινόμαο σε αρματοδρομία και από τότε καθιερώθηκαν οι αγώνες. Η θεωρία όμως που πλησιάζει περισσότερο στην αλήθεια είναι ότι αιώνες αργότερα ο βασιλιάς Ήφιτος με συμβουλή της Πυθίας έβαλε τις βάσεις για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Οι αγώνες Ολυμπίας απέκτησαν πανελλήνιο χαρακτήρα και έπαιξαν σημαντικό ρόλο για την ενότητα μεταξύ των Ελλήνων. Στα Ολύμπια μπορούσαν να λάβουν μέρος μόνον Έλληνες, ενώ οι μη Έλληνες παρευρίσκονταν μόνο ως θεατές. Ο συναγωνισμός μεταξύ των αθλητών ήταν μεγάλος.
Οι αγώνες απέκτησαν τόση έγκλη ανάμεσα στους Έλληνες που για να τον παρακολουθήσουν χρειαζόταν να κάνουν μεγάλα ταξίδια, ξεκινώντας από τη Μικρά Ασία, τη Θράκη, τη Μακεδονία, τη Στερά Ελλάδα, την Κρήτη, την Αίγυπτο, την Πελοπόννησο, τη Μεγάλη Ελλάδα. Οι Ολυμπιακοί αγώνες ήταν πεντετηρικοί. Γίνονταν δηλαδή κάθε 4 πλήρη χρόνια μεταξύ Ιουλίου και Αυγούστου και διαρκούσαν 5 ημέρες. Κάθε 4ο έτος λοιπόν ξεκινούσαν κήρυκες για όλες τις περιοχές του τότε γνωστού ελληνικού κόσμου για να αναγγείλουν την ιερή εκεχηρία και την έναρξη των αγώνων. Η εκεχηρία, που σήμαινε διακοπή των εχθροπραξιών μεταξύ των λαών, επιβαλόταν σε όλες τις πόλεις που συμμετείχαν στους αγώνες και διαρκούσε 3 μήνες, για να δοθεί η δυνατότητα στους αθλητές και επισκέπτες των μακρινών πόλεων να ταξιδεύουν με ασφάλεια και να επιστρέφουν στην πατρίδα τους χωρίς φόβο. Δεν έφτανε όμως μόνο η εκεχηρία για τη διαφύλαξη του αθλητικού πνεύματος. Παράλληλα θεσπίστηκαν και αθλητικοί νόμοι που έδιναν την ευκαιρία στους αθλητές να αξιοποιήσουν τις δυνατότητές τους. Έτσι, 200 χρόνια πριν να καθιερωθούν οι άλλοι πανελλήνιοι αγώνες, το ιερό της Ολυμπίας έγινε Πανελλήνιο Κέντρο Λατρείας. Οι αθλητές που έπαιρναν μέρος στους αγώνες κρίνονταν τόσο για το ήθος τους όσο και για τις επιδόσεις τους με μεγάλη αυστηρότητα από τους προπονητές τους. Οι προπονητές γνώριζαν πολύ καλά τις μεθόδους της προπόνησης και προσπαθούσαν ώστε οι αθλητές τους να πετυχαίνουν καλύτερες επιδόσεις και να βελτιώνουν την τεχνική τους. Οι προπονητές επίσης ήταν υπεύθυνοι για την ανάπαυση και τη διατροφή των αθλητών. Η δικαιοδοσία τους ήταν τόσο μεγάλη ώστε παρακολουθούσαν την ιδιωτική ζωή των αθλητών και επέβαλαν κυρώσεις όταν το έκριναν αναγκαίο. Κύριος χώρος διεξαγωγής των αγώνων ήταν το στάδιο. Η απόσταση μεταξύ των αφέσεων ήταν 192 μέτρα και 27 εκατοστά. Είχε χωρητικότητα 45.000 θεατών, που κάθονταν στο χώμα των 4 λόφων που το περιτριγύριζαν. Η ιερή φλόγα της Ολυμπίας έκαιγε άσβεστη μέρα νύχτα στο Πριτανείο, σαν σύμβολο πίστης, ελπίδας και αδιάκοπης αναγέννησης της φυλής και του αθλητισμού. Από το 776 π.Χ., που είναι η παλαιότερη χρονολογία που γνωρίζουμε ότι τελέστηκαν Ολυμπιακοί αγώνες, μέχρι τη 13η Ολυμπιάδα το 728 π.Χ., οι αγώνες κρατούσαν 1 μέρα. Από τη 14η προσθέθηκαν κι άλλα αγωνίσματα και η διάρκεια των αγώνων έφτασε τις 5 μέρες. Την πρώτη μέρα προσφέρονταν αρχικά θυσίες στον τύμβο του Πέλοπα και στη συνέχεια μεγάλη θυσία στο Δία. Ακολουθούσαν οι θυσίες των αγωνιστών στους θεούς προστάτες των αγωνισμάτων και στη συνέχεια οι αθλητές ορκίζονταν να αγωνιστούν σύμφωνα με τους νόμους και οι κριτές να κρίνουν δίκαια. Από το 396 π.Χ. την ίδια μέρα γίνονταν αγώνες αλπινκτών και κηρύκων. Αυτοί που νικούσαν προσέφεραν τις υπηρεσίες τους στην Ολυμπιάδα. Η δεύτερη μέρα ήταν αφιερωμένη στους αγώνες παιδιών. Με την ανατολή του ήλιου το στάδιο ήταν κιόλας κατάμεστο και παρά τη ζέστη οι θεατές έμεναν στις θέσεις τους μέχρι αργά το απόγευμα για να επεφημίσουν τους νικητές. Τα αγωνίσματα γίνονταν με την εξής σειρά: στάδιο, πάλι, πυγμή και παγκράτιο. Η τρίτη μέρα ήταν και η πιο επίσημη. Άρχιζε με την κύρια προσφορά, δηλαδή την εκατόμβη των ηλίων, στον προστάτη της Ολυμπίας στο Δία. Τα 100 βόδια της εκατόμβης σφάζονταν μπροστά στο βωμό, αλλά καίγονταν μόνο οι μυροί τους. Εκτός από τους ηλίους, θυσίες προσέφεραν και οι αντιπροσωπείες των άλλων πόλεων, καθώς και οι ιδιώτες. Μετά τις θυσίες άρχιζαν τα αγωνίσματα των ανδρών, με πρώτο το δρόμο του σταδίου, που ήταν το παλαιότερο αγώνισμα. Ήταν δρόμος ταχύτητας μήκους 200 περίπου μέτρων, όσο ήταν σχεδόν το μήκος του σταδίου. Ακολουθούσε ο διάβλος, που ήταν αγώνας ταχύτητας 400 μέτρων περίπου. Οι δρομείς έφταναν στο τέλος του σταδίου και γύριζαν πίσω, όπου και τερμάτιζαν στο σημείο από το οποίο είχαν ξεκινήσει. Το πρόγραμμα συνεχιζόταν με το αγώνισμα του Δολίχου, που ήταν δρόμος αντοχής.
Η απόσταση που έτρεχαν ήταν από 7 έως 24 στάδια. Το αγώνισμα αυτό ισοδυναμούσε με το σημερινό αγώνισμα των 5.000 μέτρων. Η πάλη ήταν το πρώτο από τα βαριά αγωνίσματα που ακολουθούσαν. Αγώνισμα πολύ τεχνικό που απαιτούσε δύναμη και ευκινησία. Γινόταν σε ειδικό σκάμα από 2 αθλητές, οι οποίοι πριν από τον αγώνα αλήφονταν με λάδι. Στην πάλη επιτρέπονταν κάθε είδους λαβές. Απαγορεύονταν όμως τα χτυπήματα, τα δαγκώματα και ο αγώνας έξω από το σκάμα. Νικητής αναδεικνυόταν αυτός που θα έριχνε τον αντίπαλό του στο έδαφος 3 φορές. Ακολουθούσε η πυγμή. Αγώνισμα πολύ δημοφιλές στην αρχαιότητα. Οι αθλητές δεν φορούσαν τα γάντια της σημερινής πυγμαχίας. Τύλιγαν στα χέρια τους λουρίδες από δέρμα βοδιού, ώστε να σταθεροποιούνται αλλά και να προφυλάσσονται τα δάχτυλα και να γίνονται ισχυρότερα τα χτυπήματα. Λαβές και λακτίσματα απαγορεύονταν, ενώ τα χτυπήματα είχαν σαν στόχο μόνο το πρόσωπο του αντιπάλου. Το αγώνισμα τελείωνε όταν ο ένας αθλητής έθετε τον αντίπαλό του εκτός αγώνα ή όταν ο ηττημένος σήκωνε το δείκτη του χεριού του αναγνωρίζοντας την ήττα του. Τελευταίο αγώνισμα της ημέρας ήταν το Παγκράτιο, ένας συνδυασμός πυγμής και πάλης. Αγώνισμα πολύ σκληρό, καθώς επιτρέπονταν κάθε είδους χτυπήματα, λακτίσματα και λαβές. Απαγορεύονταν μόνο να δαγκώνει ο ένας αθλητής τον άλλο και να βάζει τα δάχτυλά του στα μάτια του αντιπάλου. Το Παγκράτιο τελείωνε μόνο όταν ο αντίπαλος εξωτερωνόταν τελείως ή όταν αναγνώριζε την ήττα του. Η 4η μέρα των αγώνων άρχιζε με τις αρματοδρομίες στον υπόδρομο. Στην αφετηρία μαζεύονταν μέχρι 10 άρματα και η εκκίνηση δινόταν από ένα πολύπλοκο σύστημα που επινόησε ο Κλεΐτες. Κατά καιρούς εμφανίστηκαν διάφορα είδη αρματοδρομικών αγωνισμάτων. Η απόσταση που έπρεπε να καλύψουν κυμαίνονταν από 3.500 έως 14.000 μέτρα, ανάλογα με το είδος του άρματος. Ακολουθούσαν τα επικά αγωνίσματα, τα οποία ήταν τα εξής. Υποδρομία τελείων και λίτων, δηλαδή αγώνισμα με αναβάτη επάνω σε άλογο, η κάλπη, δηλαδή υποδρομίες φοράδων και η υποδρομία πόλων. Το απόγευμα της ίδιας μέρας ακολουθούσε το αγώνισμα του πεντάθλου, το οποίο περιλάμβανε άλμα σε μήκος, δισκοβολία, ακόντιο, δρόμο σταδίου, πάλι. Το άλμα σε μήκος διεξαγόταν στο σκάμα του σταδίου και είχε το εξής χαρακτηριστικό. Ο άλτης έπαιρνε μικρή φόρα κρατώντας αλτήρες από μολύβι ή λίθο που τους ανεβοκατέβαζε μπρος-πίσω. Όταν βρισκόταν στον αέρα, τα πόδια και τα χέρια του ήταν παράλληλα. Λίγο πριν πέσει, άφηνε τους αλτήρες διατηρώντας την όθησή του. Ακολουθούσε η δισκοβολία, αγώνισμα που απαιτούσε ρυθμό, ακρίβεια και δύναμη. Ο τρόπος εκτέλεσης του αθλήματος δεν πρέπει να διέφερε και πολύ από το σημερινό. Το αγώνισμα διεξαγόταν στο στάδιο. Ο δισκοβόλος έτριβε τα χέρια του και το δίσκο με χώμα για να μην γλιστρούν και έπαιρνε θέση στη βαλβίδα από την οποία μετριόταν και η ρήψη. Το πένταθλο συνεχιζόταν με τον ακοντισμό. Το ακόντιο των αθλητών ήταν ξύλινο και είχε μήκος 1,5 με 2 μέτρα. Από την άκρη του στίβου ως τη βαλβίδα, ο αθλητής έκανε λίγα βήματα πριν ρίξει το ακόντιο. Το χαρακτηριστικό στο αγώνισμα αυτό ήταν η αγκύλη. Μια λουρίδα από δέρμα μήκους 40 εκατοστών που έδαινε ο αθλητής στο μέσο του ακοντίου κάνοντας θηλιά. Ο αθλητής έβαζε τα 2 δάχτυλά του στη θηλιά, πετυχαίνοντας τον καλύτερο εξφενδονισμό του. Τελευταίο αγώνισμα των Ολυμπιακών Αγώνων ήταν ένα αγώνισμα καθαρά πολεμικό αλλά και κοπιαστικό, ο οπλίτης δρόμος. Οι αθλητές έτρεχαν 2 φορές το μήκος του σταδίου, όπως το δίευλο, αλλά φορούσαν κράνος, κνημίδες και κρατούσαν ασπίδες. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες έληγαν την 5η ημέρα.
Την ημέρα αυτή μαζεύονταν αθλητές και φίλαθλοι μπροστά στο ναό του Δία για την ανακήρυξη και το στεφάνωμα των Ολυμπιονικών. Το πλήθος επεφημούσε ενθουσιασμένο και έριχνε άνθη και φύλλα στους νικητές. Η τελετή έκλεινε με επίσημο γεύμα στο Πριτανείο, το οποίο παρέθεταν οι ηλίοι στις Ολυμπιονίκες. Έτσι, όταν η νύχτα έπεφτε στη γραφική κοιλάδα, στους γύρω λόφους ακούγονταν επινίκια τραγούδια από τους νικητές και τους συντρόφους τους. Το ξεφάντωμα κρατούσε μέχρι το πρωί. Οι Ολυμπιακοί αγώνες συνεχίστηκαν με αυτή τη μορφή μέχρι την κατάκτηση της Ελλάδας από τους Ρωμαίους, οπότε το κράτος της Ήλιδος έχασε την ανεξαρτησία του. Οι Ρωμαίοι άλλαξαν τους θεσμούς των Ολυμπιακών Αγώνων και τα πρώτα δείγματα παρακμής φάνηκαν με την παραβίαση της ιερής εκεχηρίας από τους Ηλίους και τους Αρκάδες. Τα ευγενικά αγωνίσματα, η ευγενής άμυλα και η αξιοκρατία περνούν πια στο περιθώριο και οι ανθρώπινες αδυναμίες για επικράτηση και προβολή έχουν τον πρώτο λόγο. Αλλάζει ριζικά και η αντίληψη για τον άνθρωπο αθλητή. Θεωρείται άτομο κατώτερης κοινωνικής τάξης που προσφέρει το σώμα του στην αρένα για χρήμα και θέαμα. Μόνο ο αυτοκράτορας Αδριανός προσπάθησε να ξαναδώσει ζωή στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά οι διάδοχοί του με τις αυθαιρεσίες τους κατέστρεψαν οριστικά. Η παρακμή του γνήσιου αθλητικού πνεύματος είχε ήδη αρχίσει όταν εμφανίστηκε ο χριστιανισμός, που πρότεινε κοινωνικές και θρησκευτικές μεταρρυθμίσεις. Η νέα θρησκεία υποστήριζε αποκλειστικά την άσκηση του πνεύματος. Παρ' όλα αυτά, οι αγώνες συνεχίστηκαν μέχρι το 393 μετά Χριστόν, όταν ο Θεοδόσιος ο πρώτος με διάταγμά του απαγόρευσε την τέλεσή τους. Αργότερα, ο Θεοδόσιος ο δεύτερος δεν αρκέστηκε μόνο σε αυτό, αλλά διέταξε την καταστροφή των μνημείων και την πυρπόληση του ναού του Δία. Δύο μεγάλοι σεισμοί που ακολούθησαν κατέστρεψαν ό,τι είχε απομείνει όρθιο στην Ολυμπία από την ανθρώπινη καταστροφή. Η χαριστική βολή των έργων τέχνης της Ολυμπίας ήρθε από τις τρομακτικές πλημμύρες του Αλφιού ποταμού, που με πέτρες και λάσπη σκέπασε τα πάντα στον ιερό χώρο. 15 αιώνες αργότερα, ομάδα αρχαιολόγων με τις ανασκαφές τους έφεραν στο φως την ιερή Άλτη και ό,τι άλλο είχε φυλάξει με φροντίδα στα σπλάχνα της η μητέρα γη. Στους νεότερους χρόνους, η φλόγα της πίστης για την αναβίωση των Ολυμπιακών Αγώνων άναψε όταν ο Γάλλος βαρώνος Πιέρ ντε Κουμπερτέν είδε την αναβίωσή του σαν ένα μέσο για παγκόσμια επικοινωνία, συνεργασία των λαών και αποφυγή των πολέμων. Φιλέλληνας και ειρηνόφιλος, προτείνει στο πρώτο Διεθνές Συνέδριο των Αθλητικών Οργανώσεων την αναβίωση του θεσμού. Η πρόταση ψηφίζεται ομόφωνα και με μεσολάβηση του λόγιου Δημήτριου Βικέλα η πρώτη Ολυμπιάδα ορίζεται να τελεστεί στην Αθήνα το 1896. Οι αγώνες γίνονται στο Παναθηναϊκό Στάδιο και παίρνουν μέρος αθλητές από 13 χώρες του κόσμου. Από την πρώτη κιόλας Ολυμπιάδα, κοντά στα παλιά αγωνίσματα εμφανίζονται και νέα, που δεν υπήρχαν στην αρχαιότητα, όπως ο μαραθώνιος δρόμος. Ο μαραθώνιος, αγώνισμα καθαρά αντοχής, έχει σκοπό να θυμίζει το θρύλο του Αθηναίου οπλίτη, που έτρεξε από το Μαραθώνα ως την Αθήνα για να αναγγείλει τη νίκη κατά των Περσών. Μετά από τόσους αιώνες, ο θρύλος ξαναζωντανεύει και κάνει τους χιλιάδες Έλληνες που βρίσκονται στο Παναθηναϊκό Στάδιο να χειροκροτούν από υπερηφάνεια και ενθουσιασμό. Ένας Έλληνας μαραθωνοδρόμος, ο Σπύρος Λούις, μπαίνει στο στάδιο νικητής. Σε πολλά από τα υπόλοιπα αγωνίσματα, ο τρόπος εκτέλεσης έχει τις ρίζες του στην αρχαιότητα.
άλλη μια επιβεβαίωση του αρχαίου πνεύματος και της συμβολής των Ελλήνων στη διαχρονικότητα του αθλητισμού. Αρχαίο πνεύμα αθάνατο, αγνέ πατέρα, του ωραίου, του μεγάλου και του αληθινού. Κατέβα, φανερώσου κι άστραψε εδώ πέρα, στη δόξα της δικής σου γης και του ουρανού. Στο δρόμο και στο πάλεμα και στο λιθάρι, στον ευγενών αγώνων λάμψε την ορμή και με το αμάραντο στεφάνο σε κλονάρι και σιδερένιο πλάσε κι άξιο το κορμί. Κάμπι, βουνά και πέλαγα φεύγουνε μαζί σου, σαν ένας λευκοπόρφυρος μέγας ναός, και τρέχει στο ναό εδώ προσκυνητή σου, αρχαίο πνεύμα αθάνατο κάθε λαός.